σχόλιο, να ρέγγισε από πίσω. Thank you. Εγώ πάντα περπατά χαμογελαστός. Είμαι λίγο λίγο. Πάμε να περπατήσουμε κάτω χάνουμε. Δούμε το μικρό μπουκαλάκι εμένα να το πιω να αδειάσει. Κοίτα ρε μαλάκα, αυτό είναι τα μπουκάλια εδώ ρε φίλε. Τι μαλάκες είναι. Ποιος θα φας? Όχι ρε. Το μωράκι εδώ μπροστά μας. Έμενε. Το είδα.